Άκη, είσαι σπίτι? Hello? Άκη, είσαι σπίτι? Hello, Άκη? Άκη, είσαι σπίτι? Γιατί σε παίρνω και μιλάει. Αν τελικά θα πάμε στη Χαβάη, πάρε και εσύ λεφτά από το σπίτι. Άκη, σε σπίτι? Ο Μιτσιγκάς τηλεφωνά τη μάπα για να σου τρυπήσει. Άκη, σε σπίτι? Ή κάπου πήγες με το Τζακ? Θέλω να μου τηλεφωνήσεις. Άκη, είσαι σπίτι? Άκη, είσαι σπίτι? Με το πουστό καλαμαρά να φύγει please, με τον αφήσεις. Άκη, είσαι σπίτι? Άκη, είσαι σπίτι? Ο Μάικ σου τηλεφωνά να πάεις για να σε χτενίσει. Άκη, είσαι σπίτι? Έλα και πες μας τελικά αν τον Αντώνη θα κρατήσει. Άκη, είσαι σπίτι? Άκη, είσαι σπίτι? Σε αγαπώ πραγματικά, θέλω κι εσύ να μ' αγαπήσεις. Άκη, είσαι σπίτι?